4 πάντα πίσω να είναι σταθεροί. Μπάμπη είναι τους 2, εσύ με τον Τάσο πάντα σταθεροί και μπροστά. Σταυρό. Εντάξει, εμείς έχουμε σφυρίξει και σε μεγάλα παιχνίδια, ας πούμε. Έχουμε παίξει και σε μεγάλες ομάδες μπάλα. Γιατί δεν σφυρίζουμε στην καθημερινότητά μας. Σφυρίζουμε συνεχώς. Πόσα θέλετε για να το δώσουμε στην Ανατολή το μάτς? Έχουμε πάρει προσφορές από τη μια ομάδα τώρα, δεν έχουμε πάει στην άλλη. Θα τους πλευρίσουμε κι αυτούς και εντάξει. Οι ανάγκες μας δεν καλύπτουν την κοινωνία. Η καιρή είναι δύσκολη και εντάξει, ό,τι μπορούμε να θα κάνουμε κι εμείς. Πέντε και κάτι θα γυρίσει, καθόλου τα χανιά έρθει εδώ πέρα. Λοιπόν, μην το κάνουμε τα μικρόφωνα. Καλησπέρα. Μιλάμε τώρα. Αυτός ο αγώνας αυτή τη εποχή. Λευτέρη. Η κάμερα παρακαλώ. Μίλα εσύ γιατί εγώ ντρέπουμε, δεν είμαι πολύ. Μην θέλω. Έχουμε κάνει μαγειριά, μας πέρασε. Ο πρόεδρος. Έχεις τέτοιο να βάλουμε στο μικρόφωνο πέρα? Ναι. Αυτό το καποτάκι? Ναι. Πέρα είναι. Γιατί κάνει και φυσάει πολύ. Έτοιμοι να αρχίσει το μάτς. Μέσα, Αρχίζουμε. Καλύτερα. Μέσα κάπου, Πολύ μεγάλη ευκαιρία από το Πόπο μεγάλη ευκαιρία θα έφυγε από τους κίτρινους. Έχει χώρο, κινείται προς το κέντρο, συγκλίνει, περνάει το Μαρούκα, περνάει άλλο ένα, περνάει και τον εαυτό του, δίνει την μπάλα δεξιά. Θέλει εδώ να αλλάξουν το ηρωή του αγώνα. Ο Βιολάκης έγινε δυναμικός πάλι για μια ακόμη φορά. Βιολάκης σουτάρει, Καστρινάκης πέφτει, μπλοκάρει την μπάλα. Δεντάκης φεύγει από αριστερά, Δεντάκης είναι πάρα πολύ γρήγορος, Δεντάκης, εκπληκτική απόκρουση. Μπράβο Νίκος. Μπαγλατζής φεύγει μπροστά, ψάχνει κάποιον να του δώσει την μπάλα, ψάχνει χώρο για να σουτάρει, πάρα πολύ ωραία φάση, μπλοκάρει, διώχνει. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Έχουμε μία αλλαγή στη θέση του επόπτη. Αποχώρησε ο Τετάγης, ο οποίος θα παίξει με την ομάδα της Δύσης. Καινούριος επόπτης ο κύριος Μιχάλης Στρατάκης. Ένα χειροκρότημα τον ψυχώσουμε. Κερδίζει έδαφος, κερδίζει, παίρνει την χώρα. Σουτ. Ο τερματοφύλακας είναι πάντα εκεί στη θέση του. Παρασκάκης στη σέντρα από αριστερά, Μπαγλατζής. Έχουμε μονομαχία μέσα στην περιοχή.
Χορεύει τους αντιπάλους του, βγάζει μία κάθε την παλιά και σώζει την μπάλα πάνω στην γραμμή. Έχουμε τον γκολ από τον Κουρτάκης. Κουρτάκης στον γκολ από το Πολιτιστικό Σύλλογο Λουσαγιών. Τα κορίτσια ουρλιάζουν στις εξέδρες, αφιερώνει τον γκολ στη Βίκη. Παγλατζής την μπάλα, ζαλίζει τον αντίπαλό του, τον ξαναπερνάει. Ανατροπή, ο διαιτητής λέει παίζεται. Έντονες διαμάχες. Παξεβάνος, πυρουέτες από τον Παξεβάνο. Βιολάκης στην μπάλα. Πολύ ωραία παλιά για τον Παρασκάκη. Ξανά για τον Βιολάκη, δεν πετυχαίνει να δει. Παγλατζής στην μπάλα, Παγλατζής. Σουτάρι. 2-0 για την ομάδα της Ανατολής. Ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ από τον Τάσο Παγλατζή. Αντεπίδηση για την ομάδα της Δύσης. Ο Βιολάκης. 3-0. Έξαλλοι πανηγυρισμοί από τον Βιολάκη. Έξαλλοι πανηγυρισμοί από τις παίκτες ομάδες της Δύσης. Για να δούμε τι πανηγυρισμό έχουν σχεδιάσει οι παίκτες της ομάδας. Σε κριτικό ύφος. Χειροκρότημα για τα παιδιά. Ένα χειροκρότημα για την προσπάθεια των παιδιών. Χρήστο! Να έρθουν όλοι από εδώ. Ένα χειροκρότημα για τα παιδιά. Μπορούμε να πούμε ότι πήγαμε ένα. Όλα να το κάνουμε. Δεν φάνηκε κερδισμένη κανένα. Αλλάζουμε κάμερα τι γίνεται. Το θέμα είναι ότι αν το δεχτούν, οι υπόλοιποι δικοί μου, ο Βιόλος δεν το βγήκε. Σίγουρα. Μια φωτογραφία, ότι χάσετε τη λουλόζα, ορίστε, παίρνετε λεφτά σας. Μην τη χάσεις. Μην τα νομίζεις ΕΠΑΕ, ήρθες να δεις και μπάλα. Έπανε μέρα γιορτινή, γι' αυτό ρίξε μια ζάλα. Χειροκρότημα για τον Παπαδάκη Γιάννη. Ο διαιτητής άψογος κράτησε τις ισορροπίες στο παιχνίδι. Βέβαια είχε και πάρα πολύ καλή βοήθεια από τους βοηθούς του. Ένα χειροκρότημα Αλυσέος Δασκαλάκης, Στρατάκης Μιχάλης, Κυριτσάκης Κωστής και για ένα ημίχρονο Θεντάκης Βασίλης. Έλα όλοι, περιμένετε λίγο, ένα λεπτό να φύγω. Πάμε! Τσις! Πάμε και του χρόνου, πάμε! Χρόνου, υγεία κύριε! Πάμε, έλα! Ευχαριστώ που με καλέσατε! Μπράβο, μπράβο!